Σήμερα βαθμολογώ όλα όσα ήθελες να ξέρεις για την ελληνική γλώσσα από το πιο δύσκολο στο πιο εύκολο και θα σου πω όλη την αλήθεια. Καλημέρα, καλημέρα! Είμαι η Αλεξάνδρα και καλώς ήρθες στο Do You Speak Greek. Έχεις σκεφτεί ποτέ τι χρειάζεται να ξέρεις για να έχεις μία ολοκληρωμένη γνώση της ελληνικής γλώσσας? Σήμερα έχω φτιάξει μία λίστα με όλα αυτά που θα σε δυσκολέψουν, αλλά και τα πιο εύκολα κομμάτια και μάλιστα θα τα βαθμολογήσω. Έχω φτιάξει 6 κατηγορίες. Το κόκκινο είναι το πολύ δύσκολο, το πολύ προχωρημένο επίπεδο και καταλήγουμε στο ροζ, στο baby pink, που θα είναι το μορουδίστικο επίπεδο, αυτό που θεωρώ εγώ το πιο εύκολο. Ανάμεσα έχω και τις μεσαίες κατηγορίες. Πάμε να ξεκινήσουμε! Είμαστε έτοιμοι? Ξεκινάμε! Τι κάνεις? Τι κάνεις? Ποιος δεν ξέρει να απαντήσει σε αυτήν την ερώτηση? Πανεύκολη! Εντάξει, δεν θα το βάλω στο baby level, θα το βάλω όμως στο very easy. Πολύ εύκολο. Συμφωνείς? Μαθαίνω να λέω το όνομά μου. Μαθαίνω να λέω το όνομά μου. Κυριολεκτικά 3 λεξούλες πρέπει να πεις. Και η μία είναι το όνομά σου. Με λένε Αλεξάνδρα. Πανεύκολο. Baby level. Είμαι, έχω. Είμαι, έχω. Είναι τα δύο βοηθητικά ρήματα. Το είμαι ίσως είναι λίγο πιο δύσκολο, αλλά με διάβασμα το έχεις. Σίγουρα. Πολύ εύκολο, παιδιά. Πολύ εύκολο. Τα 3 γέννη των ουσιαστικών. Τα 3 γέννη των ουσιαστικών. Αρσενικό, θηλυκό και ουδέτερο. Δεν πιστεύω να μαθαίνεις καινούριες λέξεις χωρίς να μαθαίνεις το γένος τους. Δεν νομίζω. Πού να το βάλω? Πολύ εύκολο. Πολύ εύκολο. Θα το βάλω στο εύκολο, εντάξει. Σου δίνω κάτι παραπάνω. Λέω από πού είμαι. Λέω από πού είμαι. Είμαι από την Ελλάδα. Είμαι από τον Καναδά. Εύκολο είναι. Πάλι είναι από τις πρώτες φράσεις που έμαθες στα ελληνικά. Ίσως λίγο δυσκολεύεσαι στο άρθρο της χώρας σου, αλλά να σου πω κάτι. Είπαμε πριν ότι μαθαίνεις λεξιλόγιο με το άρθρο, με το γένος. Άρα θα το βάλω στο εύκολο. Εύκολο. Ο μέλλοντας των ρημάτων. Αυτό ίσως είναι λίγο πιο δύσκολο στα ελληνικά σε σχέση με άλλες γλώσσες, γιατί πρέπει να αλλάξουμε λίγο το ρήμα. Για παράδειγμα, διαβάζω, αλλά θα διαβάσω. Αλλάζουμε λίγο την κατάληξη. Δεν μιλάω για τα ανώμαλα, γιατί αυτά είναι ακόμα πιο δύσκολα. Οπότε σκέφτομαι να βάλω το μέλλοντα στο μέτριο. Θέλει λίγη εξάσκηση. Πάμε στα φρούτα. Τα φρούτα στα ελληνικά. Θα το έβαζα στο baby level, αλλά ίσως χρειάζεται λίγη εξάσκηση με τα άρθρα, οπότε θα το βάλω στο πολύ εύκολο. Τι λες? Ιδιωματικές εκφράσεις. Λοιπόν,
Νομίζω ότι είναι το πιο δύσκολο, όχι μόνο στα ελληνικά, αλλά και σε όλες τις γλώσσες, γιατί είναι μία έκφραση την οποία αν την μεταφράσεις κυριολεκτικά δεν σημαίνει κάτι. Για παράδειγμα, σε ένα από τα προηγούμενα βίντεο μου είπα την φράση «κόβω το κεφάλι μου». Αν την πάρεις κυριολεκτικά, δεν μπορείς να την πάρεις κυριολεκτικά. Οπότε, ναι, θα τη βάλω στο δύσκολο, παιδιά. Στο δύσκολο γιατί θέλει αρκετή εξάσκηση, αρκετό διάβασμα και πολύ κατανόηση. Πάμε στο επόμενο. Χαιρετισμοί. Χαιρετισμοί, δηλαδή το γεια σου, καλημέρα, καλησπέρα. Είναι από τις πρώτες λεξούλες που ακούς όταν έρχεσαι στην Ελλάδα. Γεια σου λέμε παντού. Γεια σας, καλημέρα το πρωί, καλησπέρα το απόγευμα. Οπότε είμαι σίγουρη ότι ήταν οι πρώτες λέξεις που έμαθες, να τις βάλουμε στο baby level. Νομίζω θα συμφωνήσεις. Οι πτώσεις των ουσιαστικών. Τι είναι οι πτώσεις? Οι πτώσεις είναι οι διαφορετικοί τρόποι με τους οποίους λέμε τα ουσιαστικά στον λόγο. Στα ελληνικά υπάρχουν, σε άλλες γλώσσες δεν υπάρχουν τόσο έντονα όσο στα ελληνικά. Για παράδειγμα, στα ισπανικά μου ήταν πολύ εύκολο. Στα αγγλικά το ίδιο. Όμως, στα ελληνικά πρέπει να αλλάξουμε λίγο τη λεξούλα, γι' αυτό θα τη βάλω στο μέτριο. Για παράδειγμα, μπορώ να πω, ο μουσακάς είναι νόστιμος, αλλά θέλω να φάω έναν μουσακά. Βλέπεις ότι σβήνω το S. Μέτριο λοιπόν, χρειάζεται εξάσκηση. Η υποτακτική των ρημάτων. Αν δεν ξέρεις τι είναι η υποτακτική, δεν πειράζει. Σκέψου ότι είναι οι προτάσεις με το να. Είπα πριν να φάω, να παίξω, να διαβάσω. Δεν είναι πολύ δύσκολο αν ξέρεις τον μέλλοντα. Αν ξέρεις τον μέλλοντα είναι εύκολο. Επειδή όμως έβαλα τον μέλλοντα στο μέτριο επίπεδο, το ίδιο θα κάνω και με την υποτακτική. Λέω που μένω. Μένω στη Θεσσαλονίκη. Τι κάνουμε εδώ? Χρησιμοποιούμε μία πρόθεση, το σε, και ένα ουσιαστικό, τον τόπο που μένω, σε αιτιατική. Μένω στην Θεσσαλονίκη. Εύκολο είναι. Άντε, εύκολο είναι, θα το βάλω στο εύκολο. Όχι πολύ εύκολο, όμως εύκολο. Ναι, όχι, εντάξει, τίποτα, μορουδίστικο, σίγουρα. Είναι 2 λεξούλες που απλά τις μαθαίνεις. Ναι, όχι, είμαι σίγουρη ότι μπορούμε όλοι μας να πούμε σε διάφορες γλώσσες. Πληθυντικός αριθμός ουσιαστικών και επιθέτων. Πληθυντικός αριθμός. Τώρα είπαμε πριν ότι τα ουσιαστικά και τα επίθετα έχουν πτώσεις στα ελληνικά και έχουν και αριθμούς. Ο πληθυντικός ίσως είναι λίγο πιο δύσκολος, γιατί πρέπει να σκεφτείς λίγο παραπάνω. Για παράδειγμα, έχω πολλούς υπολογιστές. Είναι 2 πράγματα που πρέπει να θυμάσαι. Πολλούς υπολογιστές. Και πρέπει να τα συνδυάσεις κάπως. Δεν θα το βάλω στο πολύ δύσκολο. Θα σου το δώσω όμως και θα το βάλω στο δύσκολο. Η ώρα στα ελληνικά. Η ώρα στα ελληνικά. Κοίτα να δεις τώρα. Με μπερδεύει πολύ η ώρα στα αγγλικά. Αν πρέπει να πω με παρά ή και, γιατί εμείς στα ελληνικά με παρά και λέμε την ώρα. Θα βρεις και ένα βίντεο κάπου εδώ.
Οπότε πιστεύω ότι είναι λίγο πιο δύσκολο για να το καταλάβεις. Θα το βάλω στο δύσκολο. Ναι, ξέρω ότι είναι από τα πρώτα πράγματα που μαθαίνεις, αλλά νομίζω ότι είναι λίγο πιο δύσκολο από κάποια άλλα. Πάω στα άρθρα. Τα άρθρα. Είπαμε πριν ότι στα ελληνικά έχουμε 3 γέννη, άρα και 3 άρθρα. Ο ή το στον ενικό αριθμό. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι δεν είναι πολύ εύκολο και γι' αυτό είπα πριν ότι πρέπει να μαθαίνουμε τις λέξεις με τα άρθρα, γιατί κατευθείαν γνωρίζεις το γένος. Θα το βάλω στο μέτριο. Μέτριο. Όχι πολύ εύκολο, όχι πολύ δύσκολο, μέτριο είναι μια χαρά. Η παθητική φωνή όμως τον ενεστώτα, εντάξει. Παθητική φωνή είναι ας πούμε τα ρήματα που τελειώνουν σε όμε, όπως το ρήμα ντύνομαι, to get dressed. Όμως στον ενεστώτα δεν είναι τίποτε άλλο από μία κλίση των ρημάτων που αν μάθεις τις καταλήξεις το ξέρεις. Μέτριο, τι λες? Το βάλω στο μέτριο. Έλα, μέτριο είναι. Η προφορά και ο τονισμός. Η προφορά και ο τονισμός είναι από τα πρώτα πράγματα που μαθαίνεις, αλλά δεν είναι πάντα εύκολο. Γιατί πρέπει να προφέρεις διαφορετικά γράμματα, διαφορετικά φωνήματα από τη γλώσσα σου, οπότε σίγουρα είναι δύσκολο και πολλοί άνθρωποι που μιλάμε ξένες γλώσσες, ακόμη και μετά από χρόνια, δυσκολευόμαστε στην προφορά. Οπότε θα τη βάλω στο πολύ δύσκολο. Ναι. Οι μέρες της εβδομάδας. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή. Έλα, εύκολο είναι μωρέ. Εύκολο είναι. Θα τη βάλω στο πολύ εύκολο και όχι στο baby level, γιατί δεν είναι από τις πρώτες λεξούλες που μαθαίνουμε. Ευχαριστώ, παρακαλώ, έλα εντάξει, 2 λεξούλες που μαζί με το ναι, το όχι και το γεια σου σίγουρα έμαθες στην αρχή όταν ξεκίνησες να μαθαίνεις ελληνικά και νομίζω θα συμφωνήσουμε ότι ταιριάζουν στο baby level, σωστά? Γράψτε μου στα σχόλια, να ξέρω. Το ελληνικό αλφάβητο για μένα είναι πολύ σημαντικό. Είναι κάτι που πρέπει οπωσδήποτε να υπολογίσεις ότι θα μάθεις αν θέλεις να ξεκινήσεις ελληνικά. Δεν χρειάζεται και πολλές ώρες κατά τη γνώμη μου για να το μάθεις. 1 τρίωρο αρκεί, οπότε θα το βάλω στο baby level, στο εύκολο. Είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να μάθεις για μένα. Ο αόριστος των ρημάτων στην ενεργητική φωνή. Για παράδειγμα, διαβάζω τώρα, διάβασα πριν. Κοίταξε να δεις. Αν ξέρεις τον μέλλοντα και τις καταλήξεις του αορίστου, δεν είναι κάτι. Να το βάλουμε στο μέτριο. Ωραία. Προθέσεις σε, από, με, για, με πτώσεις. Ίσως θα ξέρεις ότι μετά τις προθέσεις σε, από, με, για, βάζουμε πάντα αιτιατική. Είπα πριν, μένω στην Θεσσαλονίκη. Είμαι από την Ελλάδα. Οπότε σε αυτή την κατηγορία θα βάλω και τις προθέσεις και επειδή έβαλα τα άλλα 2 στο εύκολο, θα τις βάλω και αυτές στο εύκολο. Δεν είναι τίποτα, βάζεις την πρόθεση και το ουσιαστικό σου στην αιτιατική, αφού ήδη γνωρίζεις το γένος του. Οι χώρες, η Ελλάδα, η Ισπανία, η Ιταλία, η Γερμανία. Πανεύκολο.
Λοιπόν, δεν το βάζω στο baby level για ένα λόγο. Γιατί υπάρχουν μερικές χώρες που δεν είναι θηλυκές. Όμως, οι περισσότερες χώρες είναι θηλυκά ουσιαστικά στα ελληνικά, οπότε είναι κάτι πολύ εύκολο. Πανεύκολο. Ρήματα στον ενεστώτα, όπως το γράφω, τρώω, πηγαίνω. Αν ξέρεις το ρήμα έχω, που το έβαλα πριν στο πολύ εύκολο και πώς κλείνεται, ξέρεις να κλείνεις και αυτά τα ρήματα στον ενεστώτα. Τα βάζω στο εύκολο. Κατανόηση. Κατανόηση σημαίνει καταλαβαίνω όταν μου μιλάνε ελληνικά, οπότε τη βάζω στο δύσκολο, παιδιά. Αριθμοί 1 μέχρι 20. Κοίτα, αν είσαι στην αρχή όταν μαθαίνεις τα ελληνικά και σου δώσουν μία λίστα με τους αριθμούς, δεν είναι εύκολο γιατί πρέπει λίγο ξέρεις, να τα θυμάσαι όλα αυτά. Αλλά με εξάσκηση νομίζω το έχουμε, γι' αυτό θα το βάλω στο πολύ εύκολο. Είναι από τις πρώτες λεξούλες. Πάμε στο επόμενο. Ο παρατατικός. Ο παρατατικός είναι ένας χρόνος που μιλάει για το παρελθόν, ο παρατατικός. Κοίτα, αν ξέρεις ενεστώτα και αόριστο, καταλήξεις αορίστου, δεν είναι δύσκολο, είναι εύκολο. Γιατί ο παρατατικός κρατάει το θέμα του ενεστώτα και βάζει τις καταλήξεις του αορίστου. Γι' αυτό και τον έβαλα στο εύκολο. Μη με βρίσεις. Πάμε στις καταλήξεις των επιθέτων. Καταλήξεις των επιθέτων. Παράδειγμα, ο όμορφος, αρσενικό, η όμορφη, θηλυκό, το όμορφο, ουδέτερο. Ναι, μπορεί να είναι εύκολο, όμως υπάρχουν πολλά και διαφορετικά επίθετα και πολλές και διαφορετικές καταλήξεις. Όσο μαθαίνεις ελληνικά θα το δεις, γι' αυτό και δεν το βάζω στο πολύ εύκολο, θα το βάλω στο μέτριο. Αν είσαι αρχάριος, κλείσε τα αυτιά σου. Η παθητική φωνή στον αόριστο. Σε μερικά ρήματα είναι εύκολη. Αν πω κοιμάμαι τώρα, κοιμήθηκα πριν. Βάζουμε αυτή την κατάληξη ήθηκα. Όμως δυστυχώς ή ευτυχώς υπάρχουν πολλά ρήματα στα ελληνικά και πολλές εξαιρέσεις που πρέπει να τα ξέρουμε και μερικές φορές και πολύ προχωρημένοι μαθητές δεν τα θυμούνται όλα. Γι' αυτό θα το βάλω στο δύσκολο, παιδιά. Είναι από τα πιο δύσκολα πράγματα στη γραμματική. Ρήματα β συζυγίας στον ενεστώτα. Β συζυγία είναι τα ρήματα όπως το μιλάω, μιλώ. Εντάξει, δεν είναι κάτι, απλά πρέπει να ξέρουμε τη κλίση τους. Μιλάω ελληνικά. Εσύ μιλάς ελληνικά. Εύκολο. Και τέλος, να μιλάω τη γλώσσα. Αυτό που λέμε speaking. Θέλω τη γνώμη σου. Θέλω να μου πεις αν αυτό είναι το πιο δύσκολο για σένα. Το βάζω στο πολύ δύσκολο. Γιατί δεν είναι μόνο θέμα ότι ξέρω τις λέξεις, ξέρω τη γραμματική. Το speaking είναι ένα ολόκληρο attitude, είναι μια ολόκληρη συμπεριφορά. Και αυτό προσπαθώ να διδάξω στην κοινότητα του Do You Speak Greek. Και αν θέλεις να βελτιώσουμε το speaking στα ελληνικά μαζί, κάτω έχω μια waiting list, ξεκινάμε τον Σεπτέμβρη. Συμφωνείς με τη λίστα μου? Είναι η ομιλία για σένα το πιο δύσκολο πράγμα που έχεις να αντιμετωπίσεις όταν μαθαίνεις ελληνικά? Για πες μου στα σχόλια. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο. Αν σου άρεσε, δώσε μου ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου για να βλέπεις καινούριο βίντεο κάθε Δευτέρα. Σε περιμένω στα σχόλια. Φιλάκια!